Καλημέρα, καλησπέρα. Θα πω γιατί είναι 12 και 20. Θέλω να καλωσορίσω στην εκπομπή μας την κυρία Μπαστάκη Δέσποινα, αναπτυξιακή παιδίατρος, υπεύθυνη αναπτυξιολογικού ιατρείου μητέρα. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ που είστε σήμερα στην εκπομπή μας για να συζητήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Αυτισμός. Να το δούμε με μια πιο ανθρώπινη και σύγχρονη ματιά. Μπορείτε, κυρία Μπαστάκη, να μας εξηγήσετε με απλά λόγια, για να καταλάβει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί, τι είναι ο αυτισμός? Ο αυτισμός λοιπόν είναι μια νευροαναπτυξιακή διαταραχή που με απλά λόγια θα μπορούσαμε να πούμε ότι τροποποιεί τον τρόπο που τα άτομα αντιλαμβάνονται, κατανοούν και αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον. Είναι μια σχετικά συχνή ή γίνεται μια σχετικά συχνή διαταραχή τα τελευταία χρόνια. Τα άτομα λοιπόν αυτά έχουν έναν διαφορετικό τρόπο νευρονικής λειτουργίας και ως εκ τούτου αλληλεπιδρούν διαφορετικά και πράττουν διαφορετικά σε σχέση με το νευροτυπικό πληθυσμό. Πώς μπορεί μία μαμά, ένας μπαμπάς να αντιληφθεί ότι το παιδάκι του είναι στο φάσμα του αυτισμού? Υπάρχουν κάποια σημάδια? Υπάρχουν πρώιμες ενδείξεις, είναι αλήθεια. Οι ενδείξεις αυτές μπορεί να είναι υπαρκτές ή εμφανείς από πολύ μικρή ηλικία, πριν τα 2 έτη. Πολλά παιδιά... Άρα όταν το μωράκι είναι ακόμα βρέφος, φαντάζομαι ότι είναι πολύ δύσκολο να καταλάβουν οι γονείς τι συμβαίνει, σωστά? Είναι πολύ σωστά. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις τι συμβαίνει όταν το παιδάκι είναι βρέφος, αλλά μεγαλώνοντας και στην πρώιμη παιδική ηλικία, όπως τα λέγαμε πριν τα 2, δηλαδή από τους 15-18 μήνες και μετά, υπάρχουν ενδείξεις. Για παράδειγμα, η καθυστέρηση ομιλίας, οι διαταραχές στην έκφραση ή ακόμα και η απουσία λόγου μέχρι τα 2, μέχρι τα 3. Είναι ένας ισχυρός δείκτης. Επίσης, πολλά παιδάκια με αντίστοιχες διαταραχές μπορεί να εμφανίζουν στερεότυπες συμπεριφορές, στερεότυπες κινήσεις, μονότονο παιχνίδι, μονότονες ενασχολήσεις, ιδιαίτερα ενδιαφέροντα. Η απουσία βλεμματικής επαφής, που το θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, μας το λέει και η δική μας παιδίατρος. Η απουσία βλεμματικής επαφής. Υπάρχουν βέβαια παιδάκια τα οποία είναι υψηλά λειτουργικά, τα οποία καταφέρνουν κατά κάποιο τρόπο να διορθώνουν μόνα τους το έλλειμμα αυτό, οπότε ναι, είναι ένας πολύ σημαντικός προγνωστικός δείκτης, αλλά χρειάζεται να συνοδεύεται και από άλλα ευρήματα. Υπάρχουν κάποια δυνατά σημεία που μπορούν να εμφανίσουν παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού? Βεβαίως. Υπάρχει, ας πούμε, γνωρίζουμε τουλάχιστον οι περισσότεροι ότι κάποια παιδιά είναι και πάρα πολύ έξυπνα, έχουν πολύ ψηλό δείκτη νοημοσύνης. Και χαίρομαι πολύ που το λέτε, γιατί νομίζω ότι έχει έρθει η εποχή να σπάσουν τα στερεότυπα της διαταραχής και να περάσουμε στην εποχή της νευροδιαφορετικότητας, της νευροποικιλότητας. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι οι ανθρώπινοι εγκέφαλοι λειτουργούν με πολύ διαφορετικούς τρόπους, που επειδή είναι διαφορετική δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι και κακό. Η αλήθεια είναι ότι παιδιά στο φάσμα, αρκετά από αυτά έχουν πολλά ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και καλά σημεία, όπως είναι να έχουν μια εξαιρετική μνήμη, μια εξαιρετική οπτική αντίληψη, μπορούν και απομνημονεύουν και θυμούνται πάρα πολλές λεπτομέρειες. Κάποια από αυτά είναι χαρισματικά στα μαθηματικά, στη μουσική, στη ζωγραφική. Επομένως, καλό θα ήταν να αρχίσουμε να στοχεύουμε στα δυνατά σημεία, δίνοντας τους όθηση να ανθίσουν, παράλληλα υποστηρίζοντας και διορθώνοντας οτιδήποτε άλλο τους δυσκολεύει στην καθημερινότητά τους. Να δώσουμε και μια αισιόδοξη πινελιά, γιατί μπορεί τώρα να μας βλέπουν πολλοί γονείς που τα παιδάκια τους είναι στο φάσμα του αυτισμού. Τα παιδιά μπορούν να είναι λειτουργικά και κάνοντας λογοθεραπείες, φαντάζομαι εργοθεραπείες, σίγουρα βελτιώνεται η κατάσταση, σωστά? Βεβαίως. Το κλειδί σε αυτό είναι η πρώιμη παρέμβαση. Δηλαδή, τα παιδιά οι δυσκολίες πρέπει να αναγνωριστούν νωρίς, οι γονείς να είναι ανοιχτοί, να τις συζητήσουν με τον παιδίατρο, να απευθυνθούν στον ειδικό αναπτυξιακό παιδίατρο, παιδοψυχίατρο, κατά περίπτωση, όπου θα στοχευτούν οι ανάγκες, θα οδηγηθεί η οικογένεια και το παιδί σε πρώιμη παρέμβαση, λογοθεραπεία, εργοθεραπεία. Και τα παιδιά λοιπόν, ο στόχος μας είναι να είναι λειτουργικά, να φοιτήσουν σε κανονικά σχολείο, με ενισχυτική διδασκαλία και η φοιτηση στα κανονικά σχολεία τους βοηθάει όλους. Βοηθάει τους εκπαιδευτικούς, βοηθάει τα παιδιά, βοηθάει τα νευροτυπικά παιδιά, καλλιεργεί την ενσυναίσθηση, τη συμπερίληψη. Και επειδή πάντα επικεντρωνόμαστε στα παιδιά με αυτισμό, να μιλήσουμε λίγο και για αυτούς τους γονείς. Βασικά, να πούμε ότι και αυτοί οι γονείς χρειάζονται μια τεράστια αγκαλιά από εμάς και από όλη την κοινωνία. Και τα αδέρφια των παιδιών δυσκολεύονται πολύ στην καθημερινότητά τους. Μια μεγάλη αγκαλιά λοιπόν και για τους γονείς των αυτιστικών παιδιών. Κυρία Μπαστάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά.